Καλησπέρα. Νίκος. Πώς? Νίκος. Από πού? 20. Νίκος. Τάκης, Από Κυψέλη. Τάκης, Πειραιά. Από Κυψέλη. Τάκης, Πειραιά. Έλα, Τάκη. Καλά. Τι ομάδα Από το Λαρίκι μέχρι το Βάγκρας με 30 πόντι. Ορίστε. 35 πόντους σε ΟΣΕΦ και 42 στο μπάσκετ. Και μέσα όλο τα τελευταία 5 χρόνια επί προεδρίας Μαρινάκη η βαθμολογία Ολυμπιακού Παναθηναϊκού είναι 20 πόντι. 20 βαθμοί. Ρε Νίκο... Νίκο, εντάξει. Νίκο Κουτσαβάκη, πιες λίγο ήλιο. Βγάλε το ένα σακάκι. Το ένα χέρι από το ένα σακάκι. Το ένα μανίκι. Και βγάλε και το καβουράκι. Άσεχτε. Και λουκάρισε το. Έλα σου. Νίκο, η μπαγκιά σου πέσε. κάτσε λίγο ρε. Άστο ρε Άκη. Κάτσε που θα τα πεις Πες σε το, ρε, Άκη. πιες λίγο ήλιο. Να έρθει λίγο η φωνή σου στα ίσα, γιατί πολύ μάγκα. Πολύ μάγκα. Πιες λίγο ήλιο. Καλό κουβαράκι μου, καλό. Πού να το σκεφτώ. Τέλειο. Πού να το σκεφτώ αυτό. Μόνο για τον Καράι, ξέρεις να μου λες που δεν έχει